Πιστεύεις ότι έχεις δει όλους τους τρόπους που χρησιμοποιούν ανιχνευτές μετάλλου? Ξέχασέ το. Υπάρχουν επαγγέλματα τόσο σπάνια και τόσο παράξενα που δύσκολα πιστεύεις πως υπάρχουν πραγματικά. Ένα από τα πιο απίστευτα επαγγέλματα είναι η κυνηγή κεραυνών. Όχι, δεν κυνηγάνε αστραπές. Κυνηγάνε το σημείο που ένας κεραυνός χτύπησε το έδαφος. Όταν ένας κεραυνός λιώσει την άμμο, δημιουργεί ένα σπάνιο μεταλλικό αντικείμενο που λέγεται fulgurite. Οι ειδικοί χρησιμοποιούν ευαίσθητους ανιχνευτές για να εντοπίσουν αυτό το μεταλλοποιημένο υπόγειο μονοπάτι. Ναι, υπάρχει τέτοιο επάγγελμα. Άλλο ένα εντελώς άγνωστο επάγγελμα είναι η τεχνική αριστεροσκοπίων και ραδιοεπικοινωνιών. Χρησιμοποιούν ανιχνευτές για να εντοπίζουν μικρά μεταλλικά θράψματα ή παράσιτα αντικείμενα γύρω από τεράστιες κεραίες. Ένα μεταλλικό σωματίδιο μπορεί να επηρεάσει τις μετρήσεις του χώρου. Γι' αυτό ψάχνουν ακόμα και καρφιά θαμμένα στο έδαφος. Υπάρχουν επίσης ειδικοί χαρτογράφησης υπογείων μεταλλικών δομών σε ουρανοξύστες. Τεχνικοί που διαβάζουν παλιά κτίρια, βρίσκουν θαμμένους μεταλλικούς δοκούς, μη καταγεγραμμένους οπλισμούς και υπολείμματα από προηγούμενες κατασκευές. Εξίσου σπάνιο επάγγελμα είναι αυτό των σπηλαιοερευνητών τηλεμετρίας. Μέσα στις σπηλιές χρησιμοποιούν ανιχνευτές για να εντοπίσουν μεταλλικές ανομαλίες, παλιά εργαλεία, άγκυρες, αγκιστρώσεις και εξοπλισμούς που χάθηκε πριν δεκαετίες. Κρυφές αποστολές μέσα σε χώματα, υγρασία και απόλυτο σκοτάδι. Υπάρχει μετά και το πραγματικά περίεργο. Οι αναλυτές βιομηχανικών δονήσεων που με ειδικούς ανιχνευτές μετάλλου εντοπίζουν μικρά μεταλλικά υπολείμματα σε γραμμές παραγωγής, ώστε να μην μολυθούν τρόφιμα ή φάρμακα. Ένα λάθος μεταλλικό σωματίδιο μπορεί να καταστρέψει ολόκληρη παρτίδα. Και στο τέλος, ένα από τα πιο μυστήρια επαγγέλματα, η κυνηγή παλιών τηλεπικοινωνιών σημάτων. Ειδικοί με τους ανιχνευτές εντοπίζουν χαμένα μεταλλικά κουτιά, πομπούς, μικρές κεραίες και κρυμμένες εγκαταστάσεις από τον ψυχρό πόλεμο. Ερείπια τεχνολογίας που χάθηκαν κάτω από το χώμα και δάση. Συμπέρασμα, οι ανιχνευτές μετάλλου δεν είναι απλή συσκευή. Πίσω τους υπάρχει ένας κόσμος επαγγελμάτων που ξεφεύγουν από κάθε φαντασία. Κεραυνοί, αστεροσκοπία, σπήλαια, ουρανοξύστες, βιομηχανίες και κατασκοπία.